Σας πονάει ο κόλος σας όταν κάθεστε? Μήπως βγάζετε πιπίκια? Αφροκολέξ. Τώρα τα νέα καθίσματα με ανατομική περιφορά. Σας αγκαλιάζουν τον κόλο. Δεν τον πονάνε. Αφροκολέξ. Ό,τι πρέπει για το δικό σας κόλο. Πώς βγαίνεις έτσι έξω, παιδί μου? Είσαι σαν Αλβανός. Μάνα, αναρωτιέμαι συνεχώς, η Αλβανή είναι Κύριλλε ή εγώ σαν Αλβανός? Όχι! Ένας τύρις! Βοήθεια! Βοήθεια! Ω! Με πιάσε! Ω! Σώστε με! Κι όταν με κόψει το μαχαίρι, πίνω μπάφους και παίζω προ. Θέλω τέτοιους φίλους, δεν θέλω τέτοιους φίλους που... Τέτοιο κορμί που το πας, που το σκορπάς, που το σκορπάς. Πόσο ωραία μάτια έχεις, πόσο ωραία με κοίτας. Hey, do you have a room? Δώσε μου την μπουρνουζό πετσέτα. Φέτα με μπουρέκι, φάει λίγο φέτα με μπιφτέκι, ο φέτας αγαπώ. Σαν να είμαι υπνοτισμένος, με κανένα δεν επικοινωνώ. Για μαγικά, για περαστικά. Βάλε μπρε βενζίνα. Σήκω Μαρία από το κρεβάτι, έχουμε δουλειά, σήκω. Σήκω σου λέω. Κολύμπαμε, κολύμπαμε, κολύμπαμε.